Είναι πραγματικά τιμή για μένα αυτή η πρόσκληση και είναι και μεγάλη χαρά που μπορώ να σας πω αυτά που θέλω να σας πω στα ελληνικά. Για λόγους που ελπίζω θα καταλάβετε. Οι αρχαίοι μας είχαν χωρίσει τους θεούς τους σε δύο κατηγορίες. Αυτούς που ασχολούνται με τον άνθρωπο και αυτούς που ασχολούνται με τη φύση. Και υπήρχε στη μέση ο Ερμής, ο οποίος, αν παραφράσουμε λιγάκι τα πράγματα, ήταν ο δικηγόρος τους, ο χρηματιστής τους και ο διαφημιστής τους. Και υποτίθεται ότι αυτός ήταν στην υπηρεσία των άλλων δύο κατηγοριών, των μεγάλων, των ευγενών. Ζούμε σε μια εποχή που ο διαφημιστής, ο δικηγόρος, ο χρηματιστής καθορίζουν τι πρέπει να παράξει ο ένας και πώς να ασχοληθεί με τη φύση με το άλλος. Και αυτό το πράγμα μάλλον δεν ακούγεται πολύ καλά. Και εγώ είμαι ένας από αυτούς. Και ειλικρινά δεν αισθάνομαι πολύ περήφανος. Δεν μπορούμε να πούμε τι μεγάλες επιτυχίες κάναμε όταν έχουν γίνει έτσι τα πράγματα από την κατηγορία των ανθρώπων στην οποία λέω ότι ανήκω. Και έχουμε κάνει πολλά εγκλήματα. Ένα από τα μεγαλύτερα, με καθαρά οργουελικό τρόπο, έχουμε αλλάξει έννοιες. Δηλαδή, μπερδεύουμε τη διασημότητα με το ταλέντο. Μπερδεύουμε τη φιλοδοξία με την ιδιοφυΐα. Την πληροφορία με τη γνώση. Το στυλ με το περιεχόμενο. Εδώ μπερδεύουμε το design με την αρχιτεκτονική. Και φυσικά τη συνένεση με την άποψη. Και το χειρότερο που έχουμε κάνει από όλα αυτά είναι ότι μπερδεύουμε την έννοια της δημιουργίας, της παραγωγής, της βιομηχανίας με το τζόγο στη μελλοντική τους αξία. Μέσα σε όλα αυτά είμαστε εμείς υποχρεωμένοι να επικοινωνήσουμε στον κόσμο από τη μικρή τρύπα της διαφήμισης μια γλώσσα που να μπορεί να την καταλάβει όλος ο κόσμος. Αλλά πώς θα την καταλάβει όλος ο κόσμος? Και αυτό που ισχυρίζομαι τώρα είναι ότι υπάρχει μια πραγματικά οικουμενική γλώσσα η οποία άντλησε και αντλεί όλη της τη γνώση από την Ελλάδα. Αλλά δεν μπορεί να το λες πολύ αυτό το πράγμα, γι' αυτό και χαίρομαι που τα λέω ελληνικά. Και που έχει καθορίσει ορισμένους κώδικες που όταν εφαρμόζονται πετυχαίνουν πάρα πολύ καλά και λειτουργούν σήμερα. Δεν είμαι νοσταλγός κανένας παρελθόντος που δεν υπήρξε. Πιστεύω ότι σήμερα λειτουργούν αυτά τα πράγματα, απλώς δεν τα χρησιμοποιούμε. Για να αισθάνομαι λιγότερο ένοχα, λοιπόν, λέω ότι ασχολούμαστε, αυτοί που είναι στο χώρο το δικό μου, με το πώς να φτιάχνεις πράγματα, πώς να ζεις και πώς να είσαι. Ακούγεται πολύ πιο ωραίο από luxury, ακούγεται πολύ πιο ωραίο από κατανάλωση. Αλλά στην ουσία εκεί είναι η απάντηση. Και εκεί είναι και η ερώτηση. Γιατί μας ενδιαφέρει ο άνθρωπος δημιουργός, όχι ο άνθρωπος καταναλωτής. Δεν με ενδιαφέρει ο άνθρωπος καταναλωτής. Ο άνθρωπος καταναλωτής δεν μας βγάλει από την κρίση. Ο δημιουργός θα μας βγάλει από την κρίση. Άρα να προσέξουμε τι θα ενοχοποιήσουμε στον δημιουργό και τι θα απενεχοποιήσουμε. Πώς μπορούμε να επικοινωνήσουμε σε όλο τον κόσμο τώρα αυτά τα μηνύματα? Όταν ιδίως όλος ο κόσμος έχει διαφορετικές οπτικές γωνίες για να τα καταλαβαίνει. Τα μηνύματα που δεν καθόρισα ακόμα, θα τα πω. Αν σκεφτούμε τις κλασικές ταινίες διαφορετικών λαών, και αυτό μπορούμε να το επεκτείνουμε και στην κατανάλωση και στη δημιουργία μαρκών και εταιριών. Οι αμερικάνικες κλασικές, έτσι, είναι μεγάλη γενίκευση, θα μου τις συγχωρέσετε. Οι αμερικάνικες ταινίες δείχνουν τι κάνουν οι άνθρωποι. Οι βρετανικές ταινίες έχουν σημασία να προσέξει κανείς τι λένε ή ακόμα πιο πολύ τι εννοούν. Ο διάλογος είναι ενδιαφέρον εκεί πέρα και το εννοούμενο και το υπονοούμενο. Οι γαλλικές ταινίες εκεί πέρα είναι το συναίσθημα και δεν με αγαπάει, αλλά τώρα κατάλαβα γιατί η μαμά μου πάντα με αγαπούσε και τέτοια. Και οι ιταλικές είναι πολύ ενδιαφέρον το ότι δείχνουν αυτό που κάνουν. Το πώς το κάνουν, το πώς το κάνουν. Αυτό μπορείτε να το πάτε και στις τεχνοτροπίες, έτσι. Και τα μηνύματα που περνάνε οι μεγάλες μάρκες αυτές, οι εταιρείες. Πάντα οι αμερικάνικες εταιρείες δείχνουν κάτι που έχει σχέση με επιτυχία, με στάτους, με εξέλιξη, αυτό που κάνουν. Άμα δούμε τις βρετανικές, πάντα πουλάνε, ή μάλλον να ξεκινήσω από τις ευρωπαϊκές, τις γαλλικές. Πουλάνε μια, έτσι, ας πούμε, στο πίσω του μυαλού μια κουλτούρα, έτσι, μια culture. Αυτό που είναι ενδιαφέρον με τις βρετανικές είναι ότι πουλάνε subculture, γι' αυτό και βγάζουν την punk και οι άλλοι βγάζουν, ξέρω εγώ, τον πύρο του Άιφελ. Αν πάμε στους Ιταλούς, ξέρουν να φτιάχνουν παπούτσια καλά, ξέρουν να φτιάχνουν δέρμα καλά. Και με τις ταινίες ταιριάζει αυτό. Αυτό μπορούμε να το επεκτείνουμε. Μπορούμε να πάμε, ξέρω εγώ, στην Ιαπωνία, το σημαντικό είναι και στις ταινίες και σε αυτό που φτιάχνουν, είναι το process με το οποίο το φτιάχνουν. Αν πάμε στην Κίνα, είναι all of the above προς το παρόν, αλλά δεν έχει σημασία. Παρένθεση, αυτό που μας, πώς το λένε, επιτρέπουν και θα έπρεπε να το διεκδικούμε σαν
τρόπο αφήγησης ή τρόπο το τι κάνουμε οι Έλληνες, παρένθεση είναι αυτό, μας δίνουν το δικαίωμα να λέμε πώς το σκεφτήκαμε κάτι. Και δεν το χρησιμοποιούμε αρκετά. Τη σκέψη, το δικαίωμα της φιλοσοφίας μας το δίνουν ακόμα. Άρα νομίζω ότι πρέπει να το διεκδικήσουμε πολύ καλά, το πώς το σκεφτήκαμε. Όχι πώς το κάναμε, όχι πώς το φορέσαμε κλπ. Άρα, υπάρχει μια οικουμενική γλώσσα που να μπορώ να μιλήσω σε ανθρώπους με τόσο διαφορετικές οπτικές γωνίες, που να χρησιμοποιεί πράγματα που είναι παραδεκτά σε όλο τον κόσμο. Αυτό θα προσπαθήσω να εξηγήσω με 5 λόγια. Πρώτος σημαντικός διαχωρισμός είναι ο οικουμενικός με το παγκόσμιο. Το παγκόσμιο έχει μια λογική κατάκτησης. Είμαι μια εταιρεία, αναψυκτικών και κατέκτησα μια χώρα και μετά θα στήσω μια άλλη εταιρεία εκεί πέρα που θα κατακτήσω και την επόμενη και θα βάλω στους ανθρώπους μου. Είναι η λογική κατάκτηση. Το οικουμενικό δεν κάνει τίποτα τέτοιο, ούτε ιστορικά ούτε γεωγραφικά. Το οικουμενικό είναι σε ένα μέρος και όποιος θέλει έρχεται. Και έλκει τον άνθρωπο. Αν καταφέρουμε, γιατί πάλι στο ποταπό επίπεδο της διαφήμισης θα μιλήσω, αν καταφέρω να έχω τέτοια γλώσσα, μήπως είμαι καλύτερα? Αντί να πάω να τον κυνηγήσω, να τον βομβαρδίσω τον καταναλωτή μου, άμα εκφράσω κάτι που έλκει τους ανθρώπους, μήπως είμαι καλύτερα? Δεύτερο στοιχείο του οικουμενικού σε σχέση με το παγκόσμιο. Το οικουμενικό, και σκεφτείτε πόσες αναφορές μπορούμε να κάνουμε στην Ελλάδα σε όλα αυτά. Το οικουμενικό απευθύνει τους ανθρώπους σαν ενηλίκους. Τι εννοώ με αυτό? Το μάρκετινγκ, το οποίο δεν είμαι φανατικός οπαδός. Το μάρκετινγκ φτιάχτηκε σε μια πάρα πολύ ωραία χώρα, σε φάση μεγάλης και ωραίας ενηλικίωσης, μάλλον στην εφηβική της ηλικία. Και όλο το μάρκετινγκ βασίστηκε και βασίζεται ακόμα σε εφηβικές φοβίες, με βασικά χαμηλά ανταλλάγματα. Φάει όσο θες, δεν θα παχύνεις. Δεν δουλέψεις πολύ, θα βγάλεις λεφτά. Φόρα αυτή την κολόνια, θα βρεις επιτέλους σύντροφο. Αυτό δεν έχω κανένα πρόβλημα, αλλά ίσως υπάρχει κάποιος άλλος τρόπος να το πεις αυτό. Αν λοιπόν το οικουμενικό δεν έδινε εφηβικά ανταλλάγματα, δεν δίνει. Μήπως είχα μια γλώσσα που είχε μεγαλύτερη απήχηση από τα βασικά χαμηλά ανταλλάγματα που λέω? Και φυσικά, το οικουμενικό απευθύνεται στο πνεύμα. Μιλάει στον άνθρωπο, όπως είπα, σαν ενήλικο. Δεν είναι σύμπτωση, αυτό που λέω για τους ενηλίκους και σχέση με τους... Δεν είναι σύμπτωση που όλα τα μνημεία, τα δικαστήρια, τα κρατικά, κτίρια σε όλο τον κόσμο, ιδίως στο δυτικό, αλλά θα δείτε και για τους Κινέζους, έχουν κάποια στοιχεία ελληνιστικά. Γιατί? Μήπως προβάλλουν στοιχεία δικαιοσύνης, ανώτερης γνώσης και ανθρωποκεντρισμού καλού και χρησιμοποιούνται σαν μέσο επικοινωνίας για να περάσουν δικαιοσύνη, ισότητα, δημοκρατία και όλα αυτά? Μήπως έχουμε τον κώδικα γιατί δεν το χρησιμοποιούμε? Δεύτερο κριτήριο του οικουμενικού. Ζούμε 2.000 χρόνια τώρα, όπου η ηθική καθορίζει την αισθητική. Και η ηθική μας λέει αν το σώμα της γυναίκας είναι ωραίο ή άσχημο. Όμως εγώ αυτό που έχω μάθει κοιτώντας απλά πράγματα, η αισθητική καθορίζει την ηθική και όχι το ανάποδο. Και αν το ξεκινήσουμε πραγματικά αυστηρά, θα δούμε μπορεί να επηρεάσει την ηθική πάρα πολύ μέσω της αισθητικής, με καλό τρόπο, όχι manipulating. Δεν είναι σύμπτωση το χαζό παράδειγμα ότι δεν πετάς στο βρώμικο δρόμο, πετάς στο βρώμικο δρόμο σκουπίδι και δεν πετάς στο καθαρό δρόμο, ο ίδιος άνθρωπος, ας πούμε. Αυτό η αισθητική σου καθορίζει την ηθική σου, όχι το ανάποδο. Και ξέρετε, λένε βέβαια ότι όσο και αν την καταπιέσεις, η ομορφιά πάντα βρίσκει τρόπο. Και πάντοτε θα το δούμε αυτό το πράγμα, όσο και αν καταπιεστεί, με κριτήριο την ομορφιά φτιάχνονται πράγματα. Μια μέρα λοιπόν, όταν έφτιαχνα όλη αυτή τη φόρμουλα, ότι δεν πρέπει να έχουμε, φτιάχναμε αυτή τη φόρμουλα, ότι δεν πρέπει να έχουμε φτηνά ανταλλάγματα, ότι δεν μπορούμε να κάνουμε αυτό το marketing με τις τεχνικές της χαμηλότατες. Ίσως πρέπει να αναδείξουμε κάποια άλλα πράγματα, την αξία του δημιουργού, την αξία της έμπνευσης, του ταλέντου, της φαντασίας, όλα αυτά. Και έλεγα πρέπει να αποφύγω τα ανταλλάγματα. Σας λέω ειλικρινά, έπαιζε στην τηλεόραση, ήμουν στον καναπέ, στο κομπιούτερ, πριν από αρκετά χρόνια, και έπαιζε στην τηλεόραση το Seven, το έργο, το άλλο κωμικό έργο που, όπως μιλήσαμε πριν. Και έπαιζε το Seven. Και σας δίνω το λόγο μου, ξαφνικά σηκώνομαι όρθιος και κάνω σαν Αρχιμίδης. Αυτό είναι. Και λέω, πώς μπορώ να προσδιορίσω αυτά τα ανταλλάγματα? Αν τυχόν λοιπόν σε οτιδήποτε θέλω να εκφράσω, αποφύγω τη λαγνία, τη λεμαργία, την οκνηρία, την αλαζονία, όλα αυτά,
Αν μπορέσω και τα αποφύγω αυτά τα στοιχεία, μήπως τελικά μιλάω σε ένα άλλο επίπεδο, που αυτό το επίπεδο περνάει τα μηνύματά μου πολύ πιο καλά και έχω τον άλλον άνθρωπο να με σέβεται πιο πολύ και να με ακολουθεί πιο σοβαρά. Λοιπόν, αυτή ήταν η λογική της φόρμουλας που σας λέω. Και τελικά, άμα σκεφτούμε με ποιον τρόπο μεταδίδουμε τα μηνύματα. Και πάλι στην Ελλάδα θα δείτε τις αναφορές. Άμα σκεφτούμε με ποιον τρόπο μεταδίδουμε τα μηνύματα. Υπάρχουν 4, κατά τη γνώμη μου, κοσμοθεωρίες. Υπάρχει η καπιταλιστική. Συγγνώμη, θα ξεκινήσω από τη θεοκρατική. Που σου λέει θα μάθεις, γιατί η διαφήμιση είναι να μάθεις κάτι, υποτίθεται είναι. Θα μάθεις αυτό που σου λένε. Υπάρχει η καπιταλιστική. Θα μάθεις αυτό που χρειάζεσαι ώστε να μπεις στο πανεπιστήμιο, χρησιμοποιήσεις αυτή τη μηχανή, είσαι ευτυχισμένος. Αλλά υπάρχει πάντα ένα ώστε να, που είναι η καπιταλιστική προσέγγιση στη μάθηση. Υπάρχει η ασιατική, από το Κομφούκιο κλπ., όπου στην ουσία σου μαθαίνει να είσαι μαθητευόμενος. Και λέει ότι ο άνθρωπος είναι ένα μικρό πράγμα στο σύνολο και με μεγάλη συνέπεια κάθε μέρα θα μπορεί να γίνει πιο καλός μαθητευόμενος. Εγώ τη σέβομαι πάρα πολύ. Αλλά η ελληνική λέει κάτι που μας βολεύει πιο πολύ. Παίρνει τον άνθρωπο, το βάζει μες στη μέση και του βάζει γύρω τις τέχνες, τις επιστήμες, τον αθλητισμό, τη φύση, τη γεωργία, ξέρω εγώ, και μάθε ελεύθερα ό,τι θες. Σε αντιμετωπίζει σαν ενήλικο, με ελεύθερη βούληση και σου μαθαίνει πώς να μαθαίνεις. Όχι πώς να είσαι μαθητευόμενος, που είναι και αυτό ενδιαφέρον, σου μαθαίνει πώς να μαθαίνεις. Άρα πάλι σε σχέση με τη μάθηση και με την οικουμενικότητα αντιμετωπίζει κανείς τα πράγματα άμα τα κοιτάει από αυτή την άποψη. Άρα, ποια είναι η συνταγή, γιατί είμαι υποχρεωμένος να υπεραπλουστεύσω πράγματα που θα ήθελα να τα πω πιο πολύ. Ποια είναι η συνταγή? Άμα στοχεύω, γιατί προσπαθώ να σέβομαι λιγάκι τον εαυτό μου και προσπαθώ να σέβομαι και τους ανθρώπους. Άμα στοχεύω στο οικουμενικό, άμα στοχεύω στην αλήθεια που βγαίνει μέσα από τη γνώση και όχι μόνο από την πληροφόρηση. Έστω και αν αυτή η γνώση είναι υποσυνείδητη. Έστω και αν μεταδίδω ότι κάποιος έχει τη γνώση. Άμα στοχεύω στην αισθητική και όχι στην ηθική, γιατί μέσω της αισθητικής μπορώ να περάσω σπουδαία πράγματα, και τέλος βάλω τον άνθρωπο στη μέση και έχω πραγματική αγάπη για τον άνθρωπο, ο κώδικας μου στο χαμηλό ξανά επίπεδο μιας ανάπτυξης μάρκας, δημιουργίας εταιρείας ή έστω προώθησης κάποιου δημιουργού, έχει κάποιο νόημα που σας το ξαναλέω, πιστεύω ότι λειτουργεί πάρα πολύ καλά. Ιδίως σε έναν κόσμο που κάπως λιγάκι κοιτάει όλα αυτά με μισό μάτι. Και έχει δίκιο. Θα σας δείξω 3-4 παραδείγματα, χωρίς να τα αναλύσω, ξεκινώντας από αυτό που το είχα δει το 1996. Και δεν ξέρω αν φαίνεται καλά, αλλά δείχνει μια Αφρικανή γυναίκα, είναι μια ακριβή μάρκα ρούχων. Το ακριβό αυτό φουλάρι, λοιπόν, η Αφρικανή γυναίκα το φοράει για να κουβαλάει το παιδάκι της, όπως κάνουν στην Αφρική. Η καμπάνια αυτή ήταν το 1996 και δεν έχω καμία σχέση με την καμπάνια. Η καμπάνια αυτή, λοιπόν, το 1996 και ήταν το θέμα της η Αφρική. Όταν είδα αυτό, το 1996, λέω αυτό είναι. Ποιος τολμάει να το κάνει αυτό το πράγμα σήμερα, το 1996. Αναζήτησα αυτόν τον άνθρωπο και είναι ο σημερινός μου συνεταίρος. Και μαζί ψάξαμε να βρούμε τον κώδικα πώς μπορεί να κάνει κάτι τέτοιο και να μην τον κυνηγάει όλος ο κόσμος, ιδίως ο πελάτης. Γιατί μιλάει σε ένα επίπεδο πολύ ανώτερο. Και γιατί τελικά με αγγίζει σε ένα άλλο επίπεδο που δεν με κάνει να ψιλοντρέπομαι άμα αγοράσω το ακριβό φουλάρι. Πιο σύγχρονο παράδειγμα. Δείτε εσείς, άμα θέλετε, στοιχεία αυτών που είπα ή έστω κάποιων ελληνικών αναφορών στον τρόπο σκέψης. Αυτό είναι μια αγγλική εταιρεία. Η μία σειρά κοσμημάτων της λέγεται The Friendship Collection. Καθορίζοντας την friendship σαν τη σχέση ενός σημαντικού αρχετύπου της Αρτέμιδος με το ελαφάκι και καθορίζοντας ότι η friendship είναι about love and trust. Δείτε τώρα πώς βλέπει ο καθένας αυτή την εικόνα. Οι Βρετανοί, στη συγκεκριμένη περίπτωση, ξέρουμε από το ποδόσφαιρο ότι όλες οι ομάδες τους τα σύμβολα είναι είτε από τη φύση, είτε από τα πουλιά και η φύση και τα φυτά. Όλα τα σύμβολά τους. Τα πιο πολλά σύμβολά τους. Και όλα τα κλαμπ τους και όλες οι αναφορές τους από τη φύση είναι. Άρα εδώ πέρα βλέπουν ένα σύμβολο που το θεωρούν καθαρά βρετανικό. Οι Ευρωπαίοι και οι Γάλλοι βλέπουν μια δικιά τους αναγέννηση.
Οι Αμερικανοί βλέπουν status, portrait photography και φυσικά την αναγέννηση και όλα αυτά. Οι Ασιάτες βλέπουν status και πολιτισμό. Και όλα αυτά περνάνε προς την ίδια καλή κατεύθυνση, χρησιμοποιώντας σύμβολα τα οποία υπάρχουν και υπήρχαν πάντα. Και είναι και αληθινά ως προς τη μάρκα. Διότι προσπαθείς να ερμηνεύσεις μέσω συμβόλων που υπάρχουν την έννοια της friendship. Ή, για παράδειγμα, εδώ πέρα, όλη η δουλειά ήταν να δούμε μέσω των συμβόλων πώς καθορίζεται η κίνηση. Αυτό ήταν το στρατηγικό, ας πούμε, θέμα. Και τι πιο ωραίο να ψάξω την κίνηση μέσα από τον ορισμό της χάριτος. Η πιο ωραία ιστορία, η πιο ωραία definition της χάριτος είναι αυτή η στιγμή ακινησία στο χρόνο που λες τώρα θα κουνήσει. Τώρα θα κουνήσει. Και κοιτάς κάποιον που δεν κουνά και λες τώρα θα κουνήσει και αυτό είναι η χάρις. Όλοι το καταλαβαίνουν έτσι. Άσχετα αν βλέπουν πίσω από την έννοια της χάριτος τη γυναίκα που ταξιδεύει, τη γυναίκα που ζει στη Νέα Υόρκη, τη μοντέρνα Γαλλίδα ή δεν ξέρω τι θέλουν να δουν ο καθένας από πίσω. Αλλά ξεκινάς από κάτι που σου μιλάει στο ανώτερο σου επίπεδο. Στην Ασία τώρα. Δεν ξέρω αν βλέπετε ελληνικές αναφορές, αλλά σε μία καμπάνια για να στηθεί μία από τις πρώτες πραγματικά κινέζικες μάρκες, οι αναφορές, οι κουνημενικές, ήταν πολύ εύκολες να βρεθούν. Δεν έχει σημασία μόνο, και ας πουλάει καλλιτικά. Δεν σημαίνει μόνο ότι στέκεται και έχει κάποιος είναι στο πιάνο και έχει κάποιο culture κλπ. Αλλά και το μήνυμα που δίνει δεν έχει καμία σχέση με τα καλλιτικά. Ή μήπως έχει. I hold my future in my hands, έλεγαν τα μεγάλα πανό που είχαμε βάλει στην Κίνα, όταν οι γυναίκες για πρώτη φορά παίρνανε, και ακόμα δεν γίνεται έτσι, το future τους στα χέρια τους. Ή I look for enriching experiences in life. Το ίδιο. Μιλάς σε ένα άλλο επίπεδο, ακόμη και σε έναν πολιτισμό που ακόμα δεν έχει, πώς το λένε, μολυνθεί από την κατανάλωση και τρέχει να μολυνθεί. Ακόμη και σε αυτόν τον πολιτισμό, μιλώντας με τα οικουμενικά σύμβολα, περνάς ακριβώς τα ίδια μηνύματα. Γιατί κάπου τα ίδια βλέπουμε και τα ίδια καταλαβαίνουμε σε όλο τον κόσμο. Και τελειώνω χωρίς πολλές εξηγήσεις, με ένα άλλο τελευταίο, που ελπίζω από αυτά που βλέπετε να μην βλέπετε ανταλλάγματα. Αυτά που έλεγα, φάει όσο θες ή φορά αυτό και θα είσαι ωραία. Απλώς εδώ πέρα τα στοιχεία μπαίνουν από την αγιογραφία. Και για να λειτουργήσει αυτή η ανάταση που θέλαμε, διότι η συγκεκριμένη αυτή εταιρεία όντως μίλαγε για φιλοσοφικά, κοινωνικά, θρησκευτικά, πολιτικά θέματα, αυτός ο ιδιοκτήτης της εταιρείας, και αυτό είναι το ψύχωσή του, δεν ήταν να κάνει μόδα. Για να περάσουν αυτά τα μηνύματα, μια λεπτομέρεια θα σας πω και θα σας αφήσω, λείπουν 9 πόδια κάτω από το τραπέζι. Το οποίο δεν έχει το εφεύρει κανένας τώρα, έχει εφευρεθεί εδώ πάρα πολλά χρόνια. Αυτά είχα να σας πω. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.